Love bombing και ζώδια. Γιατί είχαμε και στο χωριό μας love bombing. Δηλαδή όλα τα είχαμε, αυτό μας έλειπε. Οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό λένε μεγάλα λόγια και σε κάνουν θεά από πάρα πολύ νωρίς. Από την πρώτη μέρα δηλαδή της γνωριμίας θα ξεκινήσουν και τι γυναίκα είσαι εσύ και πάντα μία σαν και σένα περίμενα και καλημέρα αστέρι μου και καληνύχτα λουλούδι μου και 3 πουλάκια. Άμα δεις πολλά τέτοια, το πιάνεις το νόημα. Γιατί αυτοί οι άντρες συνήθως λειτουργούν με ντοπαμίνη. Δεν δένονται. Το επιφανειακό να τους βγουν εκεί πέρα οι ορμόνες, να πάρουν αυτό που θέλουν. Και μετά μόλις το πάρουνε, τους ξεφουσκώνει. Γιατί δεν έχουν κάτσει να δούνε σε βάθος, να σε γνωρίσουν να κάνουν. Όχι. Πάμε να δούμε τώρα αυτά τα μπουμπούκια ζώδια που συνήθως το κάνουν αυτό. Πρώτος και καλύτερος, ο κρυός. Ή αν κάποιος π.χ. έχει πολλούς πλανήτες στον πρώτο οίκο, οπότε λειτουργεί σαν κρυός. Αυτοί οι άνθρωποι είναι τόσο παρορμητικοί, δεν φιλτράρουν τίποτα, γιούρια στα παλιούκια, πέφτουν εκεί με τα μούτρα. Αν κάτι, ενθουσιάζονται αμέσως. Όμως το ίδιο εύκολο φυσικά γιατί πάνε πολύ παρορμητικά, χωρίς να σκεφτούν, χωρίς να εμβαθύνουν και φυσικά τους περνάει πάρα πολύ εύκολα. Έχουν δηλαδή τεράστια έλλειψη υπομονής. Αυτό τους κάνει πάρα πολύ δύσκολο στο να εμβαθύνουν μια σχέση. Δεύτερον, οι ιχθύες ή αν έχει ο άλλος προσωπικούς πλανήτες σε όψιμο Ποσειδώνα. Εκεί αυτοί πρωτίστως παραμυθιάζονται μόνοι τους. Δεν θα πάνε δηλαδή να σε πλανέψουν αυτοί με δόλο ή με κακία. Όχι. Αυτοί είναι από μόνοι τους σε ένα κόσμο του Μάλμπορο. Δηλαδή ρομαντικοί, εθεροβάμονες, τι να ζήσουμε τα πουλέκια τσίου τσίου και τι ωραία εδώ που το ζούμε. Και εκεί όπως πάει χαουφίου να το ζήσει, μετά το ξεφουσκώνει κιόλας. Γιατί κάποια στιγμή θα ξυπνήσει από την παραμύθια. Πού θα πάει? Και αυτός δεν εμβαθύνει. Ζει στο υπερπέραν, στα συννεφάκια του ροζ λιβαδιού. Δεν ξέρω κι εγώ που ζει αυτός ο τύπος πραγματικά. Και μετά απλά εξαφανίζει όλο. Πλακάει μια νύχτα με φεγγάρι, δεν θα τον ξαναδείς. Κρίμα. Παιδιά, τρίτος ο δίδυμος. Δηλαδή, κρίμα πόσο έχω θάψει αυτό το ζώδιο πραγματικά. Αλλά κι εσείς δίνετε δικαιώματα. Δεν φταίω εγώ. Μα είσαστε λίγο δηλαδή. Και δώσ' του τα μηνύματα από την αρχή και ενθουσιασμός. Και δώσ' του λόγια και μανάρα μου και γουκλάρα μου και μετά, μόλις πάρεις αυτό που θέλεις και λιγάκι το ζήσεις, αν κάτι άλλο θα βρεθεί από εδώ, αν κάτι θα σου αποσπάσει την προσοχή, τα λες και εύκολες τα λόγια, σε εύκολες. Μετά σου περνάει, κρίμα δηλαδή. Και τέταρτη, οι τοξότες. Ή άμα έχεις πάλι πλανήτες με όψεις με δία που το κάνουν extra large στο θέμα. Δηλαδή είναι πολύ ενθουσιώδεις αυτοί οι άνθρωποι. Από τη χαρά τους τα παθαίνω δηλαδή. Σου λέει τι είναι αυτή και περιπέτεια πάμε να το ζήσουμε, να το κάνουμε. Μετά όμως, μόλις το ζήσεις, πάει, σου πες, ξεφούσκωσε. Ξεφούσκωσε γιατί κι εσύ πας πάνω fast food να το φας το θέμα. Δεν στα εξήγω κι εσύ, άνθρωπε μου, δηλαδή. Ναι, είπαμε περιπέτεια, μπράβο, ωραία, αλλά κάτσε λίγο και μάθε και τον άνθρωπο που έχεις απέναντι σου για να κρατήσει λίγο παραπάνω, δηλαδή. Όχι για κανένα λόγο. Ο τρόπος για να το καταλάβεις και να το αποφύγεις για να μην σε πληγώσει είναι μόνο ένας. Βαστίξει. Για να σου το πω πιο επιστημονικά, συγκρατήσου ρε πουλάκι μου. Κράτα δηλαδή εσύ ένα τέμπο, βάλε κάποια όρια. Και αν στα όρια αυτός λακίσει, σημαίνει ότι δεν πάει για να σε μάθει πιο βάθος, πάει για το πάνω-πάνω. Όχι ότι δεν θα πες με τα μούτρα και πάλι, γιατί μας σου έχει κάνει το κλικ, χαιρετίσματα, καλησπέρα και καλή βραδιά. Θα παίζεις, αλλά άλλο να είσαι λίγο συνειδητοποιημένη ρε παιδί μου. Γι' αυτό λοιπόν το νου σου